Χαχαχαχαχαχαχα. Να βρω τις τσέπες μου. Αυτά είναι τα υπόλοιπα. 148 ευρώ και 50 λεπτά. Εδώ δεν είναι η Γερμανία, εδώ δεν είναι που χρωστάμε. Πάρτε τα. Να τελειώνουμε. Εγώ ξόφλησα. Απαπαπαπα. Δεν μπορώ εγώ, δεν μπορώ, γι' αυτό ήρθα. Δεν μπορώ να ζω με αυτό το άγχος. Πέφτω να κοιμηθώ και βλέπω στον ύπνο με το Σόιμπλε. Τι λόγο έχω. Δεν μπορώ να ζω με αυτό το άγχος. Αν θα μου τα πάρουν αύριο, ας μου τα πάρουν σήμερα. Να τελειώνουμε. Τι σήμερα, τι αύριο, τι τώρα, ας τα ξοφλήσουμε μια ώρα αρχίτερα. Έχει αλλάξει ο κόσμος, θεία. Τι εννοείς, παιδί μου, έχει αλλάξει. Ότι οι Γερμανίδες μανάδες δεν παθαίνουν συγκοπές. Όταν το αγόρι δεν είναι αγόρι. Μόνο οι Ελληνίδες μανάδες παθαίνουν συγκοπές. Εδώ είναι όλα έτσι ψύχραμα. Εδώ, θεία, έχουμε υπουργό που ζει με τον άντρα του μαζί. Τι είπες? Είπε ότι εδώ πέρα έχουμε υπουργό που ζει με τον άντρα του μαζί. Τι μάνες τους, τι κάνουν, καλέ. Πάνε στο γάμο και σου ρίχνουν κουφέτα. Γιατί εσείς τι θα τους ρίχνατε? Του φεκές. Μπαμ, μπαμ, μπαμ. Έχετε μείνει πολύ πίσω στην Ελλάδα. Εγώ είμαι παλαιόναρχον. Εγώ δεν μπορώ να ακούω τον Τζολιά να μου μιλάει με φωνή της Νάνας Μουρσχουρή. Μα τώρα μπορεί να φανταστείς τον Κολοκοτρώνη να φωνάζει «Στάρματα λεβέντες μου, ραντεβού στα Βερβενάκια». Θα τους ρίχναν τα άλογα κάτω. Το άλογο θέλει καβαλάρι. Δεν θέλει να έχει ανησυχία ο κόλος που θα κάτσει. Τώρα, μην τα λέμε όπως θέλουμε. Και ο Αχιλλέας είχε τον Πάτροκλο και ο Μέγας Αλέξανδρος. Ποιος ο Αχιλλέας καλέ και τον Πάτροκλο, ποιος τα λέει αυτά? Στην Γερμανία λένε οι δάσκαλοι τέτοια πράγματα. Έτσι και τολμήσουν και μιλήσουν, θα σηκώνει το χέρι και τώρα οι Έλληνες είναι άντρας, ο Λεωνίδας, οι 300. Ο γιος σου, ο Σπύρος, ξαδέρφη μου, τι κάνει? Ο Σπύρος 301. Εκπληκτική και πολύ επίκαιρη με το σύμφωνο συμβίωσης και όλη αυτή τη συζήτηση που γίνεται τον τελευταίο καιρό. Τώρα, δήλωσες, δεν γίνεται να ξαναγυρνάμε κάθε φορά που είμαστε σε δυσκολία στο Μίκη Θεοδωράκη και να μην μιλά κανένας άλλος. Τον αγαπάω τον Μίκη Θεοδωράκη, τον επισκέφτομαι συχνά, συζητάμε και έχει τρομακτική ενέργεια και στο κατηδίαν. Και θεωρώ ότι εντάξει είναι σημαντικό πολύ ότι είναι ο μόνος που στέκεται και μιλάει, αλλά τώρα η χώρα δηλαδή δεν έχει καμία φωνή. Έχει πάψει να υπάρχει καμία φωνή, σαν να το έχουν βουλώσει όλοι. Και είναι τρελό, γιατί η κρίση σήμερα νομίζω ότι είναι αυτή. Πώς το εξηγείς αυτό? Μπορεί να το εξηγήσω και άσχημα. Θέλω να πω καταρχήν, ας πούμε, ένας άνθρωπος, ο Παπανδρέου, που δεν είναι της πρώτης ευφύειας. Όχι τον δικό μας. Όχι εδώ. Τον δικό μας. Ναι. Που δεν είναι της πρώτης ευφύειας. Έτσι. Και το, είναι γνωστό αυτό, θέλω να πω. Δηλαδή, ο Παπανδρέου σήμερα είναι σχεδόν βαθμός ηλίθιότητας. Δηλαδή, είναι ηλίθιος, πανηλίθιος, Παπανδρέου. Δεν το δέχομαι εγώ αυτό. Είναι. Εγώ θεωρώ ότι, όχι. Ότι δίνεις άλοθη με το περιβλακείο. Δεν του το δίνω το άλοθη. Μπορεί να είναι και. Μα και με συγχωρείς πολύ. Μπορεί να χαζώσει και να είναι και επικίνδυνος. Ο τύπος, δύο μήνες μετά την εκλογή του, έκανε συναντήσεις με το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Την προετοίμαζε την ιστορία. Πολύ νωρίτερα. Εγώ θα σας λοιπόν, πω. Πολύ νωρίτερα έκανε. Λοιπόν, πριν ανέβει στην εξουσία. Μήπως υπήρχε συγκεκριμένο σχέδιο? Βεβαίως υπήρχε συγκεκριμένο σχέδιο και το ξέρω. Άλλο όμως αυτό. Γιατί δίνεις το άλοθη, δεν λοιπόν, του δίνω άλοθη. Αλλά ένας άνθρωπος που διαβάζει και κάνει λάθη. Δηλαδή που είδα σε μια παράσταση το Καρονάκι ότι λέει το λεφτά υπάρχουν. Δεν το διάβασε σωστά. Είχε ερωτηματικό και δεν το είπε το ερωτηματικό. Δεν είπε λεφτά υπάρχουν. Του είχαν ερωτηματικό και δεν το διάβασε ο καημένος. Γι' αυτό και καταστράφηκε. Υπάρχει και χαζομάρα μεγάλη. Δεν το συζητάμε αυτό. Συμφωνώ με όλα τα υπόλοιπα. Εγώ λέω άλλο. Ένας άνθρωπος στην ιστορία, αυτός ο συγκεκριμένος, επιλέγει το μνημόνιο. Και το κάνει μονόδρομο. Δηλαδή ο ηλίθιος μονοδρομεί την κατάσταση. Και οι έξυπνοι ακολουθούν το μονόδρομο. Για μένα το ανησυχητικό είναι ότι οι έξυπνοι άνθρωποι δεν βρίσκουν έναν άλλο δρόμο. Δηλαδή δεν υπάρχει κανένας άλλος δρόμος. Γιατί λοιπόν οι άνθρωποι, οι έξυπνοι, δεν αντιδρούν? Καταρχήν υποτίθεται σε επίπεδο πολιτικό αυτά τα κεντροαριστερά που κάνουν την ελιά. Που είπε και σε μια δήλωση, μαζευτήκαν κάτι κάτω από το δέντρο που λαδώνει. Δεν βρήκαν κανένα άλλο δέντρο. Τόσο, έχουν λαδωθεί τόσα χρόνια. Πάλι ελιά θέλουν, πάλι λάδι θέλουν. Πάρε μια γλαδιά, μια μιλιά, δεν χάθηκε ο κόσμος. Λοιπόν, μαζευτήκαν. Οι πνευματικοί άνθρωποι, πάρα πολλοί, πρέπει να σας πω, ένα μεγάλο κομμάτι είναι επιχορηγημένοι. Και οι επιχορηγημένοι, παρότι πιστεύω αλήθεια ότι πρέπει να βοηθιέται η τέχνη, πιστεύω ότι τους. Με έναν τρόπο τους μανιπουλάρουν. Ακριβώς.
Και το κάνανε και παλιότερα. Όταν έγινε η κίνηση τη πρώτη Μάρτη, που τότε μαζευτήκαμε όλοι για τον Τσαλάν κτλ. Πρέπει να σα πω ότι όταν κάποια στιγμή ερχόντουσαν και μα λέγανε πήρε ο υπουργό και με πιέζει, δεν θα μου δώσει την επιχορήγηση. Πρέπει να φύγω. Με πήρε ο Τάδε και με εκβιάζει ότι δεν θα μα δώσει λεφτά και δεν έχουν επιβιώσει το θέατρο. Πρέπει να φύγω. Έτσι άδειασε αυτό. Από πίσω αυτού του ανθρώπου του πιέζουν. Πάρα πολύ. Τους πιέζουν οι καταστάσεις, φοβούνται τι θα γίνει αύριο, μην τους πάρουν το θέατρο, μην τους το κλείσουν, μην προσβούν νόμους. Είναι εκβιαστική η κατάσταση. Νομίζω δηλαδή ότι και οι πνευματικοί άνθρωποι βγάλαν ένα σκασμό που δεν είναι σωστός και πρέπει κάποια στιγμή να μπουν μπροστά για το λόγο ότι αυτό που λέμε και στην παράσταση, ότι παλιότερα υπήρχαν τραγούδια, τα οποία, δηλαδή ένας λόγος που συμβαίνει κάτι, υπάρχει ένα τραγούδι που το λες και παίρνεις δύναμη. Ποιο τραγούδι σήμερα μπορείς να πεις για την εποχή αυτή που να σου δώσει μια δύναμη? Ποια φράση είναι αυτή που παίρνεις να πάρεις δύναμη? Πού είναι τα κλαδιά για να ανέβει ένας κόσμος απάνω? Του Νότι δεν σου κάνει κάποιο. ο Νότις έχει πάρει τις αποφάσεις του, έχει πάρει τον δρόμο του, έχει πει τις σκέψεις του. Και... Σε εξέπληξε η παρέμβασή του? Όχι, καθόλου. Την περίμενες? Γιατί να μην την περιμένω? Απέναντι ήμασταν μαζί του, εγώ, βέβαια πάνε πολλά χρόνια. Ναι. Επί Μέγκα, πάνω από 10-11 χρόνια, και δήλωνε αριστερός. Υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος που το θυμό του δεν μπορεί να το διαχειριστεί σωστά. Εγώ δεν θέλω να κατηγορήσω κανένα, ούτε τον συγκεκριμένο με την έννοια αυτή. Έτσι τον διαχειρίζει το θυμό. Έτσι εξηγείς και τα υψηλά ποσοστά της Χρυσής Αυγής. Μα έχουν πάρα πολλά νεύρα ο κόσμος. Θέλει να τους χτυπήσει ξύλο. Και αυτό το ξύλο νιώθει, ένιωθε, ότι μπορεί να το δώσουν αυτοί. Βέβαια, αυτοί δεν δίναν ξύλο προς τα εκεί. Αυτοί είχαν άλλη δουλειά να κάνουν. Ήταν μια καθαρά εγκληματική οργάνωση. Δεν συζητείται αυτό. Αλλά η οργή αυτή, πού να πάει? Δηλαδή, σήμερα, ας πούμε, δεν δίνουν, βγήκε, ας πούμε, απόφαση να μην χρηματοδοτηθεί η Χρυσή Αυγή. Σωστά. Αλλά παράλληλα, δεν είδαμε να πάνε και για τα ναυπηγεία Σκαραμάκα. Τόσο σίγουροι είναι δηλαδή. Εδώ βλέπουν ότι κάθε μέρα βγαίνουν εκατομμύρια στα εξοπλιστικά προγράμματα. Γίνεται τη τρελή. Ο αναπληρωτής διευθυντής. Ο αναπληρωτής του αναπληρωτού. Με 15-16 εκατομμύρια αναπληρωτή. Μίζες. Και δεν του λέει περιέργεια. Αλλά όταν μια βουλή έχει περάσει το λογαριασμό του Τσογατζόπουλου για λογαριασμό τηλεφώνου, για νούμερο τηλεφώνου, και δεν έχει, ποτέ δεν έχει οδηγήσει κανέναν πουθενά. Την ίδια στιγμή λοιπόν που η δημοκρατία συγκαλύπτει. Δε σου δίνεις τα νεύρα. Θέλω να ακούσουμε ένα από τα κορίτσια του Θιάσου. Ποια θέλει να μιλήσει? Καμία? Εδώ. Από εδώ. Ας μιλήσει ο Βασίλης, μην πρέπει να μιλήσουμε χωρίς. Ο Βασίλης. Βασίλη, μέχρι να αποφασίσει μία από τις κυρίες να μιλήσει, πες μας εσύ πώς βλέπεις. Πώς βλέπεις καταρχήν το γεγονός ότι δεν υπάρχουν οι φωνές που θα περίμενε κανείς να υπάρχουν από τους πνευματικούς ανθρώπους αυτή την περίοδο? Ας πούμε, δεν είδαμε από την Ακαδημία Αθηνών να γίνονται κινήσεις. Δεν βλέπουμε πανεπιστημιακούς να βγαίνουν μπροστά. Η Ακαδημία Αθηνών δεν κινείται, είναι του ακινήτου. Δηλαδή, κοντεύει να καταγραφεί τα κίνητα, να πληρώσουν φουπουά ακινησίας. Δεν θα μας μιλάει κανείς μετά την εκπομπή αυτή. Είναι βέβαιο. Για πες, Χριστό, Βασίλη. Πρωτοχρονιά μόνοι μας τα κάνουμε. Λοιπόν, εγώ δεν ξέρω αν δεν μιλάνε οι πνευματικοί άνθρωποι ή αν δεν τους ακούμε. Ή αν δεν βγαίνουν στα παράθυρα, στις τηλεοράσεις. Ή αν τα μέσα ενημέρωσης δεν ενδιαφέρονται, ναι, για αυτά που λένε εκείνοι. Τον κύριο Πρετεντέρη τον ακούμε κάθε μέρα παρόλα αυτά. Την ξέρουμε την άποψή του και μας έχει μπει με λογοτομή στο κεφάλι. Είναι δικαίωμά του να έχει την άποψή του. Είναι δικαίωμά του. Θέλω να πω. Δεν μπορεί να απορούμε όμως μετά γιατί δεν υπάρχουν οι πνευματικοί άνθρωποι. Υπάρχουν, απλά δεν τις έχουν στήσει μπροστά στην κάμερα να μιλάνε. Τις κρύβουν αυτές τις φωνές. Τις προάλλες είχε μιλήσει ο Πουλικάκος και άκουγα ότι οι άνθρωποι που μιλάνε πλέον και τοποθετούνται δημόσια είναι άνω των 60. Ποιος ρώτησε τους μικρότερους? Ποιος τους έδωσε φωνή? Κανείς. Εγώ νομίζω κανείς. Επομένως λες ότι η σημαντική ευθύνη έχουν και τα μέσα ενημέρωσης. Για το, ναι, γεγονός όταν η ότι... μόνη άποψη που ακούς είναι η αντίθετη από τη δική σου και δεν υπάρχει μία, εντάξει, υπάρχουν ελάχιστες φωνές, να συμφωνεί κανείς και να εκφράζεται η άποψή του. Και αυτό μπορεί να λειτουργεί και σαν βαλβίδα αποσυμπίεσης, θεωρώ, κάποιες φορές. Που μιλήσατε για τον καναπέ.
Και ο Λάκης είναι μια βαλβίδα αποσυμπίεσης. Τα λέει και λέμε από τον καναπέ. Πες τα, Λάκη, υπάρχει ένας που τα λέει και μπορούμε να κάτσουμε κι εμείς στον καναπέ. Είναι η Χρυσή αδιέξοδο. Αυγή. Ορίστε. Η Χρυσή Αυγή. Πώς το εξηγείς, φαντάζομαι θα έχει συναντήσει νέους ανθρώπους. Δεν έχω στον κύκλο μου, η αλήθεια είναι, ναι. Κοντά τέτοιους ανθρώπους. Όχι, αλλά ακούς. Φυσικά. Είναι η μετάθεση του θυμού στην αμφισβήτηση ενός ολόκληρου συστήματος. Δηλαδή, είναι βέβαιο ότι η δημοκρατία της μεταπολίτευσης απέτυχε παταγωδώς να μας λύσει τα προβλήματα και να μας φέρει σε μια σχετική ευημερία. Και αυτό γίνεται αμφισβήτηση ολόκληρου του συστήματος. Δηλαδή, λέει ο άλλος, και μια χούντα τι άλλο θα κάνει. Εξού και οι δημοσκοπήσεις. Ήταν καλύτερα στη χούντα, χειρότερα στη χούντα. Φτάνουμε δηλαδή, φτάνουν και τα ίδια βέβαια, τα μέσα ενημέρωσης να θέτουν το ερώτημα. Συνήθως έχει υπόψη σου αυτό το και μια χούντα τι παραπάνω θα μπορούσε να κάνει. Το λένε άνθρωποι που δεν έζησαν τη χούντα. Δηλαδή, ναι. το λένε άνθρωποι okay. που έχουν δει, ας πούμε, ένα πινακάκι με αριθμούς. Καθόλου που δεν λέει μου ότι το... είχαμε λιγότερο δανεισμό τότε. Καθόλου δεν μου αρέσει το δίλημα δημοκρατία ή χούντα. Αλλά λέω ότι επειδή μια δημοκρατία πέτυχε, φτάνουν κάποιοι άνθρωποι να αμφισβητήσουν το σύστημα αυτό, το πολίτευμα το ίδιο. Αντί να σκεφτόμαστε πώς θα βελτιωθεί αυτό το σύστημα. Έχουμε δημοκρατία σήμερα. Τυπικά, πώς το, ναι. το νιώθεις. Μόνο εσύ. Τυπικά όμως. Μόνο τυπικά. Γιατί το λες? Γιατί υπάρχει ισονομία. Ο Λιάπης είναι πάνω από τους νόμους. Ο Τσοχατζόπουλος είναι πάνω από τους νόμους. Ο Βενιζέλος είναι πάνω από τους νόμους. Πάνω από εμάς. Καμία ισότητα. Μόνο τυπική. Μας λένε να ψηφίσουμε κάθε 4 χρόνια και... Οκ, okay, το κάναμε το δημοκρατικό μας καθήκον. Και θεωρούμαστε ίσοι γιατί ψηφίσαμε όλοι. Μέχρι εκεί. Λάκη, έχουμε δημοκρατία. Όχι. Όχι, λες. Ναι, όχι. Όχι, δεν έχουμε. Και το νιώθει ο καθένας, γιατί όλα αυτά τα συμπτώματα είναι συμπτώματα ακριβώς από σύνθεση της δημοκρατίας. Δεν έχουμε δημοκρατία όταν αυτοί που βγαίνουν στη Βουλή δεν μπορούν να κυκλοφορήσουν στον κόσμο. Η δημοκρατία έχει σχέση με τον κόσμο. Δηλαδή, σήμερα στα καφενεία φτάνει ο ακροδεξιός πιο εύκολα. Δηλαδή, ο ακροδεξιός μπαίνει στο καφενείο και γίνεται δεκτός σήμερα και δεν μπορεί να πλησιάζει αυτός που κυβερνάει. Αυτός που κυβερνάει βγαίνει μόνο στα γκάλο. Που εγώ πιστεύω και οι εταιρείες δημοσκοπήσουν, αν πέσουν τόσο έξω όσο πέσαν και πριν, κάποια στιγμή δεν πρέπει να πει ένα καθεστώς ότι δεν μπορεί να συνεχίσει ένα εταιρεία δημοσκοπήσεων να λειτουργεί. Λες για τις προεκλογικές έρευνες που είχαν απόσταση. Όταν μια εταιρεία δημοσκοπήσεων πέσει 13 μονάδες έξω, δηλαδή αν ήταν πάθηση, σε πίεση, φεύγει ο άλλος με εγκεφαλικό. Δηλαδή, πώς γίνεται να λειτουργούν οι εταιρείες δημοσκοπήσεων μετά? Εγώ πιστεύω πρέπει να μπει ένα καθεστώς καινούριο. Εγώ πιστεύω ότι οι εταιρείες δημοσκοπήσεων λειτουργούν με εντολές. Και ξαφνικά τις τελευταίες. Λες ότι είναι όλο το παιχνίδι με σημαδεμένη τράπουλα. Ασφαλώς είναι με σημαδεμένη τράπουλα. Ασφαλώς είναι. Το γνωρίζουν όλοι. Και το θέμα είναι ότι και ο κόσμος πρέπει να σταματήσει να λέει τη γνώμη του. Αλήθεια το πιστεύω αυτό. Γιατί έτσι δεν... αυτοί παίρνουν τις γνώμες. Στις δημοσκοπήσεις να μην απαντάει. Βέβαια, διότι παίρνουν τη γνώμη μας και την κάνουν. Βλέπουν αμέσως τι έχουν. Και λένε, ανεβαίνει εδώ η Χρυσή Αυγή. Δώσε αυτό για να γίνει αυτό. Δώσε εκείνο να γίνει το άλλο. Ό,τι στείνεται. Στείνεται με βάση τη σκέψη μας. Παίρνουν τη σκέψη μας και μετά αποφασίζουν τι θα κάνουν. Δεν χρειάζεται να την έχουν. Θα την έχουν μία και καλή σε εκλογές. Σε εκλογές δεν μας καλούνε. Μία φορά. Δεν λένε. Λοιπόν, ωραία, εκεί λοιπόν η απάντηση. Αυτή είναι η εκτίμησή μου. Και οι εταιρείες δημοσκοπήσεων πρέπει, εφόσον δεν κάνουν καλά τη δουλειά τους, να μπουν σε ένα καθεστώς. Δεν μπορεί να λειτουργείς όταν παίρνεις 13 μονάδες έξω. Τι εταιρεία δημοσκόπηση είσαι εσύ που παίρνεις 13 μονάδες και μετά το έχεις ανοιχτό το μαγαζί? Ποια είναι η Ελένη Βλαχοπούλου? Για πες, Ελένη. Για πες πώς νιώθεις τα πράγματα. Είναι μια χαρά. Σε ακούμε. Πώς νιώθω τα πράγματα, Ναι. Δύσκολα, περίεργα, τρομακτικά. Νομίζω ότι κάπου εκεί είμαστε. Νιώθεις ότι θα έπρεπε να κάνουν περισσότερα πράγματα οι άνθρωποι του δικού σου χώρου? Ναι. Ή πιστεύεις ότι δεν έχουν περιθώρια? Σίγουρα θα έπρεπε να κάνουν περισσότερα και βάζω και τον εαυτό μου μέσα σε αυτό. Αλλά επίσης είναι πολύ λίγα τα περιθώρια.
και από πολύ δύσκολα να βρεθούν χρήματα για να γίνουν πράγματα, γιατί χρειάζονται κάποια χρήματα σίγουρα. Οι άνθρωποι τρέχουν να βρουν δουλειές. Εσύ πώς τη βιώνεις την κρίση, δηλαδή στην καθημερινότητά σου? Πώς βιώνεις την κρίση? Εγώ σε αυτή τη φάση στους τυχερούς που έχουν δουλειά. Είμαι από τους τυχερούς. Ναι. Αλλά και πάλι το βλέπω δίπλα μου. Είναι όλοι φίλοι μου, πολύ περιορισμένοι. Είναι οι γονείς μου ξαφνικά, από εκεί που ήταν μια χαρά. Ξαφνικά μου λένε δεν έχουμε να βοηθήσουμε. Με το ενίκιο το οποίο, παρόλο που έχουμε κρίση, παραμένει σταθερό. Επίσης δεν έχω λεφτά να δώσω για το ενίκιο, λογαριασμοί της ΔΕΗ. Δεν έχω πετρέλαιο αυτή τη στιγμή. Είναι όλοι αυτοί οι παράγοντες, οι οποίοι έχουν δημιουργήσει έναν τρόμο περισσότερο. Και η αισιοδοξία έχει πάει ταξίδι. Η λύση από πού θα έρθει, λες? Αυτό αναρωτιέμαι και εγώ και ήθελα να σας ρωτήσω εσάς μήπως ναι. Έχετε καμία. Δηλαδή, για παράδειγμα, ας πούμε, πιστεύεις ότι μπορεί να υπάρξει κάποια στιγμή κάποιος απομηχανής θεός, να εμφανιστεί ένας ηγέτης, όπως εμφανίστηκε κάποτε ο Βενιζέλος από την Κρήτη? Όχι. Ή να... Δεν Όχι. πιστεύω στους ηγέτες. Νομίζω μεταξύ μας ότι μπορέσουμε να κάνουμε. Δεν θα μας σώσει κάποιος άλλος. Οι πολίτες έχουμε ευθύνες για αυτό που Πάρα έχει συμβεί πολλές. Στη χώρα. Μα οι πολίτες φταίμε. Και οι προηγούμενες γενιές και εμείς συνεχίζουμε την ίδια κατάσταση. Δεν κάνουμε κάτι να αλλάξουμε αυτή την κατάσταση. Και δυστυχώς είμαι αρκετά απεσιόδοξη αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, μας βλέπω όλους. Τα έχουμε χάσει. Αυτό που έλεγε και ο κύριος Λαζόπουλος πριν. Τα έχουμε χάσει. Δεν ξέρουμε τι να κάνουμε. Γι' αυτό δεν βγαίνει και ο κόσμος να αντιδράσει απέναντι σε αυτό το πράγμα. Λάκη, αισθάνεσαι ότι αρχίζουν οι πολίτες να κάνουν μια... Η κοινωνία αρχίζει να κάνει την αυτοκριτική της ή όχι? Εγώ πιστεύω ότι η αυτοκριτική τελείωσε. Επίσης, εγώ δεν είμαι της σχολής του Πάγκαλου μαζί τα φάγαμε. Δηλαδή, αφού φάγανε δεν μπορεί να έχει την ευθύνη αυτός που κρατάει το τιμόνι. Φάγανε τον Αγλέωρα Τσογατζόπουλος. Δεν μπορεί δηλαδή να έχει τον Τσογατζόπουλο μέσα που κάθε τόσο βρίσκονται και εκατομμύρια και να λες μαζί τα φάγαμε. Δεν το λες αυτό. Όταν δηλαδή έχει μέσα στου κόλπου σου. Και τώρα ο Τσογατζόπουλος είναι ένας, έτσι. Όλοι ξέρουν ότι είναι πολύ μέσα, έτσι. Στο κόλπο. Το ξέρουν, το καταλαβαίνουν όλοι. Το γνωρίζουν. Και απλώς αυτόν το βάλαμε μέσα για να βλέπουν οι υπόλοιποι τι μπορεί να πάθουν αν δεν υπογράψουν. Ο Τσογατζόπουλος είναι το δείγμα που λένε. Μπες μέσα ένας να βλέπετε τι θα πάθετε. Οπότε εσείς που ξέρετε τι έχετε πάρει από εμάς, να ξέρετε τι θα σας συμβεί. Είναι σωστά μέσα ένας για να βλέπουν οι άλλοι. Σαν τις βιτρίνες που είναι το κρέας απ' έξω, έχει μέσα μοσχάρια κι άλλα, αλλά πουλάει μοσχάρι το κατάστημα που λένε. Η κοινωνία θα αλλάξει. Η κοινωνία θα κάνει αυτό που κάνει. Οι πολίτες θα αλλάξουν στάση απέναντι στα πολιτικά πράγματα. Η κοινωνία κινείται. Νιώθεις ότι γίνονται πιο ενεργοί, ας πούμε? Νιώθεις ότι άξιοι άνθρωποι από όλους τους χώρους ενδιαφέρονται περισσότερο πια για τα δημόσια πράγματα? Όχι, δεν πιστεύω θα έρθει από εκεί η αλλαγή. Η αλλαγή θα έρθει από τις νοικοκυρές και τις γυναίκες και από τους νέους ανθρώπους που βγήκαν μπροστά και τους είδε ο Ερντογάν μπροστά του, όπως θα δει και τους δικούς μας μπροστά. Στα καλά καθούμενα. Δεν την ξέρουν τη γενιά αυτή καθόλου. Δεν έχουν ιδέα πώς λειτουργούν, δεν ξέρουν καθόλου το αυθόρμητό τους. Δεν το ξέρουν. Μπορεί τους αγανακτισμένους τότε σιγά σιγά να τους διαλύσανε με τον πολύ ωραίο τρόπο. Δηλαδή, τους αγανακτισμένους τι κάναν? Βάζαν μπροστά τα κανάλια αυτούς που ήταν λίγο πιο ακροδεξί. Και μιλάγαν μόνο με αυτούς. Με τις πιο χοντρές σημαίες, τις πιο μεγάλες, τις πιο βαριές. Και σιγά σιγά αυτός που ήταν προοδευτικός αισθανόταν άσχημα να είναι με αυτόν εκεί. Και έτσι οι αγανακτισμένοι φύγανε και μείνανε. Οι ακροαγανακτισμένοι, που ήταν πολύ συγκεκριμένοι. Εγώ πιστεύω ότι αυτό έγινε με μέθοδο. Έχεις άριστη γνώμη για τα κανάλια, από ό,τι βλέπω. Τη χειρότερη έχω. Εγώ πιστεύω δηλαδή ότι έχουν παίξει πολύ ισχυρό ρόλο σε αυτή την κατεύθυνση. Δεν είναι τυχαίο ότι τα κανάλια με έναν περίεργο τρόπο συμφωνούν με το μνημόνιο όλοι. Πώς γίνεται αυτό το πράγμα, δηλαδή, μια σκέψη. Δεν σου περνάει, δηλαδή, μια σκεψούλα, ρε παιδί μου. Βλέπω. Με το που θα πει κάποιος κάτι του μνημονίου, οι δημοσιογράφοι, στο σύνολό τους... Ξέρεις, η δημοσιογραφία, σε όλες τις τελευταίες δημοσκοπήσεις που έχω δει, δημοσκοπήσεις όχι που μετρούν τα κόμματα, ναι, αλλά που μετρούν τις τάσεις στην κοινωνία και οι οποίες ακριβώς επειδή το πολιτικό συμφέρον εκεί υποχωρεί, έχουν μια βάση. Σε όλες τις δημοσκοπήσεις οι δημοσιογράφοι είναι περισσότερο αναξιόπιστοι από τους πολιτικούς. Δηλαδή, είναι στην τελευταία θέση η δημοσιογραφία, κάτω και από την πολιτική.
Δεν λέει έχει κάτι. Βάση λοιπόν αυτό που λες. Βεβαίως έχει βάση. Αυτό το νιώθουν όλοι. Απλώς πιστεύω ότι η κοινωνία λειτουργεί σαν χελώνα. Γιατί κουβαλάει και το καβούκι αυτή τη κατάσταση που δεν ξέρει τι να κάνει. Αλλά μην ξεχνάμε το μύθο του Εσώπου ότι ξαφνικά ο λαγός είδε τη χελώνα μπροστά του. Για να πάω στο Σωτήρη το Βενέτη. Σωτήρη. Γεια σας. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Σε αυτά που ακούς. Ναι. Τι σου έρχεται αυθόρμητα να πεις. Αυθόρμητα, ε. Άλλαξε μας θέμα. Άλλαξε μας αυτή η λέξη του παράδει. Λοιπόν. Εγώ γενικά διαφωνώ αρκετά με την έντονη κριτική πάνω στους πολιτικούς. Δηλαδή θεωρώ ότι είναι μια λάθος αντιμετώπιση των πραγμάτων αυτή. Γιατί. Γιατί θα έπρεπε καθένας να αναλαμβάνει την προσωπική του ευθύνη. Δηλαδή ξαφνικά περνάμε ότι όλοι οι Έλληνες μας έχουν πείσει ότι είμαστε έξυπνοι. Πώς λέμε ότι το μεγαλύτερο επίδευμα του διαβόλου ήταν ότι να σε πεις ότι δεν υπάρχεις, ότι δεν υπάρχει. Και πιστεύω ότι αν π.χ. διαβάζαμε ένα-δυο φιλοσοφικά βιβλία ή οτιδήποτε, δεν ξέρω εγώ τι, και μαθαίναμε λίγο μια διαφήμιση, ας πούμε, πώς γίνονται τα πλάνα, θα ήμασταν λιγότερο επιρρεπείς πάνω στην προπαγάνδα. Δηλαδή αυτό θα ήταν, μιλάμε για βήματα μπροστά σου, για την ελληνική κοινωνία. Δηλαδή θα καταλάβαινες επειδή ότι αυτός προσπαθεί να με φοβήσει τώρα. Γιατί φοβάμαι εγώ, μπορώ να φοβηθώ, δεν έχω κάτι να φοβηθώ. Θα αρχίσω να σκέφτομαι διαφορετικά. Λες ότι χρειαζόμαστε προπόνηση, λοιπόν. Ναι, ναι. Για να αντιμετωπίσουμε δηλαδή, αυτό τον καταιγισμό πληροφορίας και. Οπωσδήποτε αυτό. Γιατί εμένα η γιαγιά μου πέθανε στα 94, την αγαπούσα πάρα πολύ. Πριν πεθάνει, έλεγε δύο πράγματα, μου έλεγε εμένα. Σωτηράκι μου έλεγε, ο Βούδας μου έλεγε, σταύρωσε τον Χριστό. Και να ψηφίσει Γιωργάκη. Αυτά τα δύο εμένα η γιαγιά μου έτσι. Πώς συνδέεται αυτό. Δεν είναι, απλά να καταλάβουμε. Δηλαδή, κάποιοι τέτοιοι άνθρωποι, ας πούμε, σκεφτόμαστε. Στα 94 το έλεγε αυτό. Στα 94, το έλεγε και χρόνια πριν, δεν είναι. Θέλω να πω, δηλαδή, λίγο ποιο το λέει, πώ το λέει. Δηλαδή, μπορεί να το πίστευα αυτό, αλλά αυτό το πάθο τώρα εγώ. Εντάξει, δεν είμαι υποχρεωμένο να το σπαστώ κιόλα. Γενικά τα λέω αυτά. Και για τη Χρυσή Αυγή τώρα, μια και εχομένω στην νίκη. Επομένω, η πρώτη σου παρατήρηση είναι ότι χρειάζεται πολιτική παιδεία. Και οικονομική θα έλεγα. Και οικονομική παιδεία. Δηλαδή θα πίστευα ότι, αυτό το έχω πει και άλλη φορά, ότι μια καλύτερη οικονομική παιδεία από μην πω δημοτικό, δηλαδή να ξέρεις λίγα περισσότερα οικονομικά, το πώς λειτουργούν τα πράγματα, βοηθάει τον άνθρωπο να σκεφτεί διαφορετικά. Πιστεύεις ότι αυτή η έλλειψη παιδείας μπορεί να φταίει και για το γεγονός ότι πολύ συχνά εμείς οι Έλληνες πιστεύουμε σε σενάρια συνωμοσίας ή λέμε ο ένας τον άλλον διάφορες θεωρίες συνωμοσίας. Ωραία. Αν υπάρχουν σενάρια συνωμοσίες ή όχι, μπορεί να υπάρχουν, μπορεί να μην υπάρχουν. Είναι έξω από τον έλεγχό μας. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι γι' αυτό. Δηλαδή, την καλύτερη μπορούμε να ψηφίσουμε. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να συνειδητοποιούμε πώς λειτουργεί κάποια πράγματα, στο βαθμό που μπορούμε και να επιδράμε πάνω σε αυτά, να κάνουμε κάτι γι' αυτό. Μάλιστα. Να παρεμβαίνουμε. Ναι, δηλαδή τώρα, αν η Αμερική έκανε επέμβαση στο Ιράκ γιατί υπήρχε πετρέλαιο ή δεν υπήρχε πετρέλαιο, και αν το έκανε γιατί συμφέρονται ή όχι, ή αν το έκανε για να σώσει τον πλανήτη, δεν είμαι στην πραγματικότητα σε θέση να το γνωρίζω αυτό. Τώρα, κάτι πήγες να πεις για τη Χρυσή Αυγή. Ναι. Καλό είναι καμιά φορά να καταλαβαίνουμε και άλλες πτυχές των ανθρώπων με την έννοια το, και το πώς συμπεριφέρονται. Για να όσο πιο καλά κατανοείς κάτι πριν το επικρίνεις, τόσο πιο πολύ μπορείς να το διαχειριστείς. Δηλαδή, π.χ. στη Νίκαια που είναι, πηγαίνει ο κόσμος, πηγαίνουν άνθρωποι και βοηθάνε ανθρώπους που τους έχουν κάνει αλλοδαπή, ας πούμε, κατάληψη στα σπίτια, στο Νίκη. Και τους πηγαίνει κάποιος και έχουν πρόβλημα. Δεν τους βοηθάει η αστυνομία σε αυτό. Πηγαίνει κάποιος και τους λύνει άμεσα το πρόβλημα. Μια γιαγιά έχει πρόβλημα από το πιο απλό που λέμε μέχρι να της μεταφέρει κάποιος τα πράγματα. Κάποιοι άνθρωποι πηγαίνουν και χτυπάνε συγκεκριμένες κοινωνίες. Μου λες ότι υποκαθιστά το κράτος πολλές φορές. Σε πάρα πολλά πράγματα. Οπότε όταν εμένα δεν με νοιάζει τι γίνεται στο διπλανό μου και κάποιος λέει «Α, εμένα με νοιάζει», τότε σκέφτεται κάποιος «Ω, καλός είναι αυτός». Και τέλος πάντων, θέλω να πω ότι να καταλαβαίνουμε λίγο γιατί ψηφίζει ο καθένας κάθε τι που ψηφίζει. Πριν λέμε απλά. Γιατί είναι λίγο περίεργο αυτό το σύστημα πώς λειτουργεί. Είναι. Τώρα, αυτό είναι μια ερμηνεία ναι. Καλή για το πώς γεννήθηκε αυτό το φαινόμενο. Το ερώτημα είναι αν εμείς θα γίνουμε κράτος κάποια στιγμή. Εμείς. Αν θα αποκτήσουμε κράτος κάποια στιγμή. Δεν το βλέπω. Σύντομα τουλάχιστον. Είναι κεντρικό πρόβλημα της χώρας αυτό, δεν είναι. Μα. Το ότι δεν έχει ένα οργανωμένο και ανταποδοτικό κράτος, ένα κράτος που ο φορολογούμενος να νιώθει ότι αυτά που πληρώνει, αυτά που δίνει, τα παίρνει πίσω σε υπηρεσίες, σε οργάνωση, σε υποστήριξη. Πουθενά δεν τα παίρνει πίσω αφενός. Και όταν βλέπεις μια χώρα για ένα παράβολο, πας, είναι δυνατόν ακόμα να έχουν παράβολο. Δηλαδή, μπορεί να πας εκεί και να σου πει η αστυνομία, 10 ευρώ, κάνει το παράβολο. Όχι.
Σου λέει πήγαινε κάτω, βρες το περίπτερο, πήγαινε πάνω ένα παράβολο, φέρ το απάνω, ανέβα απάνω, σφράγισε τον, φτύσ' το, ξανακάνω το έτσι, ξανακάνω. Τι δουλειά έχει να πληρώνει μια χώρα να ανεβοκατεβαίνει σκάλες, να βρεις και ένα παράβολο στο περίπτερο. Δηλαδή, όταν είμαστε ακόμα εκεί, που τίποτα δεν έχουν οργανώσει, τίποτα απολύτως. Όλα αυτά θα έπρεπε να γίνονται. Εγώ πιστεύω ότι κάποια στιγμή στις ταυτότητες θα υπάρχει. Το επανίδρυσε ο Καραμαλής. Υπάρχει ηλεκτρονική διεύθυνση. Δεν το είχε επανιδρύσει. Ε? Α, ο Καραμαλής. Δεν το επανίδρυσε. Το επανίδρυσε, ξεκίνησε να το επανιδρύσει. Κάτσε στον καναπέ, αυτός έμεινε στον καναπέ. Δεν κουνήθηκε. Ακίνητος. Αυτός νομίζει ότι έβγαλε φωτογραφία στον καναπέ του Μαξίμου και έφυγε κάποια στιγμή. Με ηρεμία. Δεν επανιδρύεται το κράτος έτσι. Θέλει να μπει η νέα γενιά μέσα. Να συντάξει ηλεκτρονικά την καινούργια εποχή. Στις ταυτότητες στο μέλλον θα υπάρχει ηλεκτρονική διεύθυνση του καθενός. Θα πρέπει να στέλνονται όλα τα χαρτιά εκεί και να διεκπαιρώνονται. Φύγαμε, ναι, είμαστε σε άλλη εποχή. Αυτή τη στιγμή συγκρούεται ο 21ος αιώνας με τον 20ο στην Ελλάδα τώρα, το έτος 2013. Συγκρουστήκανε. 13 χρόνια αργότερα συγκρουστήκαν οι αιώνες. Έχει φύγει η εποχή. Είναι αλλού. Μήπως είμαστε πολύ μαύροι, Λάκη. Από πού θα έρθει η ελπίδα, από πού θα έρθει η ελπίδα. Από τους νεότερους ανθρώπους, οι οποίοι μιλούν άλλη γλώσσα και μπορούν να συντάξουν άλλο διατύπωμα πολιτικό. Ναι, αλλά η φίλη μας η Ελένη πριν από λίγο είπε είμαι ζαλισμένη με αυτό που συμβαίνει γύρω μου. Η ζαλάδα δεν έχει να κάνει με το γεγονός ποιος μπορεί να την ξεζαλίσει. Ο ίδιος ο εαυτός. Ο ίδιος ο εαυτός θα πρέπει να σταθεί όρθια και να βρει τις προτάσεις για τη δική της ζωή. Δεν γίνεται αλλιώς να γίνει. Δεν μπορεί να περιμένεις από κάποιον άλλο συνέχεια να σου βρει τη λύση. Θα τη βρουν μόνοι της. Όπως τη βρήκαν αντίστοιχα η γενιά του Πολυτεχνείου, άσχετα τι ένα μέρος της γενιάς του Πολυτεχνείου κατέληξε και οδήγησε τη χώρα. Πες μου κάτι στην παράσταση. Καταρχήν, πες μας δύο λόγια για την παράσταση. Η παράσταση είναι σε ποιο θέατρο, ποιος είναι ο τίτλος. Και το βασικό μου ερώτημα είναι αν η παράσταση έχει επικαιρότητα. Δηλαδή, παράδειγμα λέω τώρα, το Λιάπη την ημέρα που σκάει το θέμα, τον σχολιάζει στο θέατρο. Επιτόπου, ατάκα. Επιτόπου. Επιτόπου. Αυτό είναι το βασικό. Sorry, I'm Greek είναι η παράσταση στο θέατρο Βρετάνια. Και είναι ουσιαστικά ιστορίες 8 Ελλήνων, αλλά μέσα από συναντήσεις με οικογένειες, με ανθρώπους από εδώ από εκεί, και που ουσιαστικά περνάει. Παίζεις 8 διαφορετικούς ρόλους. Και είναι ο κάθε Έλληνας τι συνέβη μετά την κρίση. Πώς το εξηγεί αυτό που έγινε. Βγαίνει, ας πούμε, ο Τσολιάς, λέει, φεύγει από το Σύνταγμα και λέει: δεν μπορώ άλλο να τους χαιρετάω και να μένω ακίνητος να τους χαιρετάω και ξέρω μέσα υπογράφω εναντίον της ζωής μου και εγώ δεν μιλάω. Ο Τσολιάς είναι αμίλητος. Γιατί να είμαι αμίλητος? Θέλω να μιλήσω. Είναι ο πρώτος Τσολιάς που μιλάει. Αμέσως μετά εμφανίζεται. Και υποτίθεται μέσα στο σώμα του κρύβει πρόσωπα τα οποία βγαίνουν ένα-ένα. Μετά βγαίνει η μάνα, πηγαίνει στη Γερμανία όπου είναι, συναντάει την ξαδέρφη της που είναι η Ελένη και όλους εκεί και πιάνουν κουβέντα για τα της Ελλάδας και της Γερμανίας και το πώς γίνεται. Μετά ξαφνικά βρισκόμαστε σε έναν πυροσβέστη, ο οποίος έρχεται να τον κάνει πυροσβέστη αρχηγό της πυροσβεστικής ο Σαμαράς, αλλά αυτός ο Έρμος είχε γίνει πυροσβέστη γιατί τον είχαν διορίσει πυροσβέστη. Δεν είχε καμία σχέση. Σουβλατζίδικο είχε και έχει όλη την ιστορία πώς από σουβλατζής βρέθηκε. Επειδή είχε έναν στη Νέα Δημοκρατία και τον έχω σε μέσα, βρέθηκε και εγώ στην πυροσβεστική σχολή να έχει καμία σχέση με πυρόσβεση. Μετά πάμε στο αστυνομικό, βρίσκεται με μια οικογένεια που μιλάνε και του ζητάνε πράγματα και ανακαλύπτει μια συγκλονιστική ιστορία που κρύβεται. Μετά πάμε σε πρόσωπα γνωστά όπως είναι ο Τζίμης και μετά πάμε σε καινούργια πρόσωπα. Και φτάνουμε στο δεύτερο μέρος όπου είναι ένα στη βάρκα που έχει φύγει γιατί δεν αντέχει την κοινωνία. Μετά πάμε με τον Βασίλη εδώ, ο οποίος είναι εξαιρετικός μουσικός. Και παίζει και ένα σκυλά, ας πούμε, του φαίνεται στο πρόσωπο. Το σκίζει όμως, γίνεται χαλασμός και ένα χοντρός που βγαίνει Πασοξής και σηκώνουν το σύμπαν. Και είναι αυτή η εποχή των προσώπων εκεί που χορεύουν απάνω και τα δίνουν όλα. Και μετά περνάμε σε ένα πρόσωπο που είναι ο Άμλετ, που λέει να σηκωθώ ή να μη σηκωθώ, το πρέπει να πάει στη δουλειά. Και περνάνε όλες οι εποχές όπου το βασικό είναι ότι έχουμε μουσική και είναι η ενέργεια των παιδιών. Και όχι πέρα από το ταλέντο τους, είναι κάτι το οποίο παίρνει τρελό χειροκρότημα στην παράσταση. Παίρνει χειροκρότημα στην παράσταση το γεγονός ότι οι νέοι άνθρωποι έχουν καθοριστικό λόγο στη σκηνή. Για μένα το πιο σημαντικό θεατρικά σε σένα, πάντα, όποια παράσταση και αν ανεβάσεις, είναι η ταχύτητα με την οποία ανταποκρίνεσαι σχολιαστικά σε ό,τι συμβαίνει. Θέλω να πω, είσαι
θεατρικό δελτίο ειδήσεων με την καλή έννοια. Με την καλή έννοια. Με την καλή έννοια. Τώρα θα πάμε σε μια μικρή διακοπή. Όταν γυρίσουμε θα σας δώσω γεύση από τα παρασκήνια της παράστασης του Λάκη Λαζόπουλου εδώ στην Αθήνα. Μικρή διακοπή, σε λίγο πάλι μαζί. Επόμενη στάση, σπίτι σου. Next station, σπίτι σου. Ο ΟΤΕ επεκτείνει το δίκτυο VDSL και φέρνει ασύλληπτες ταχύτητες έως 50 Mbps σε περισσότερα από 1.000.000 νοικοκυριά. Μπες στο ote.gr και μάθε αν έφτασε και στο δικό σου σπίτι. Γιατί το πάθος σου για γρήγορο σερφάρισμα είναι για μας έμπνευση. ΟΤΕ, μαζί είμαστε ένα. Είτε παίχτες Ελλήνων. Για να μην μπαίνουν τρίτη στη ζωή σας, πρέπει να μπείτε στη σοφία των προβλέψεων. Δάσκαλε! Ένα μηδέν. Δεν σας τα έλεγα. Δεν μ' ακούτε. Δάσκαλε! Τι ένα-ένα στο ημίχρονο. Αναμενόμενο. Βέβαια, έτσι όπως πάμε με το live, θα ξεμείνουμε αποδρομής. Δεν ακούτε το δάσκαλο. Είσαι και εσύ καθηγητής στο Πάμε Στοίχημα. Πάμε Στοίχημα Live με τους σημαντικότερους αγώνες στα πρακτορία ΟΠΑ. Πάμε Στοίχημα Live. Κάνε το παιχνίδι σου. Όλη η μαγεία της φύσης σε ένα μπουκάλι. Φυσικό μεταλλικό νερό Βίκος. Απ' την πηγή και απ' την καρδιά. Αφαιρέθηκες. Και λοιπόν, η Εθνική ασφαλίζει το αυτοκίνητό σου από 99 ευρώ το εξάμηνο. Τώρα στον ασφαλιστή σου στο ethnikiprotect.gr ή στο 18189. Εθνική λοιπόν, η πρώτη ασφαλιστική. Νιτσιάκος, 40 χρόνια στα Γιάννενα με σεβασμό στην παράδοση. Υγιεινά κοτόπουλα με μεράκι στην παραγωγή. Σήμερα η εταιρεία Νιτσιάκος φέρει στο πιάτο σας ελληνική γαλοπούλα και κουνέλι. Η ποιότητα είναι υποχρέωσή μας. Νιτσιάκος. Ό,τι καλύτερο. Έλα, Βαγγελάκη, τι κάνεις? Πούσκα σε μετάφραση. Στα ρώσικα και χρειάζομαι βοήθεια. Μια μεταφρασούλα είναι. Τον σλιόμ ολίφκε θρόμπα, ντα. Σελβί έξπορτ εις Γκρέση, Μασκβό. Εντάξει, ευχαριστώ, Βαγγελή. Άντε, γεια. Ψυχούλα, Βαγγελάκης. Τώρα δεν θα σταματάς να μιλάς με τους συνεργάτες σου. Γιατί με τα νέα προγράμματα OTE Business Double Play έχεις απεριόριστες κλήσεις προς ενδοητερικά κινητά και σταθερά. Έως 500 λεπτά προς εθνικά κινητά και business internet με ταχύτητες έως 50 Mbps. Μόνο από 34 ευρώ το μήνα. Γιατί η επιθυμία σου για οικονομία στην επιχείρησή σου είναι για μας έμπνευση. OTE, μαζί είμαστε ένα. Τράκαρες. Και λοιπόν, η Εθνική αποζημιώνει άμεσα και έχει το κεφάλι σου ήσυχο από 99 ευρώ το εξάμηνο. Τώρα στον ασφαλιστή σου στο ethnikiprotect.gr ή στο 18189. Εθνική λοιπόν, η πρώτη ασφαλιστική. Την Κυριακή με τη Real News. Λουτσιάνο Παβαρότη. Οι μεγάλες ερμηνείες του διάσημου Ιταλού τενόρου. Μαζί. Μαμασίτα. Το απόλυτο τραγούδι των γιορτών σε ένα συλλεκτικό CD με αξέχαστες κλασικές επιτυχίες. Και δύο τυχεροί αναγνώστες κερδίζουν από 30.000 ευρώ μετρητά. Real News. Η αληθινή εφημερίδα. Ένας υπέροχος κόσμος διασκέδασης και ψυχαγωγίας σας περιμένει στο Regency Casino Θεσσαλονίκη. 24 ώρες το 24ωρο, 7 ημέρες την εβδομάδα, το Regency Casino Θεσσαλονίκη προσφέρει τα καλύτερα παιχνίδια με τις αυστηρότερες διεθνείς προδιαγραφές. Ζήστε τη μαγεία του παιχνιδιού στα 910 slot machines και τα 74 τραπέζια ρουλέτας, blackjack και punto banco. Για μια πιο ξεχωριστή εμπειρία, λειτουργεί και η ειδική αίθουσα VIP, το Club Regency.
παρακολουθήστε τα πιο εντυπωσιακά θεάματα στο Θέατρο Βεργίνα. Απολαύστε απεριόριστο γεύμα στο εστιατόριο Λατεράς και μια μοναδική γκουρμέ εμπειρία στο πολυβραβευμένο με χρυσούς κούφους εστιατόριο Alfredo's Grand Dining Restaurant. Regency Casino Θεσσαλονίκη. Ο απόλυτος προορισμός διασκέδασης και ψυχαγωγίας. Μα είσαι καλά. Χρειάζεσαι check-up. Και λοιπόν, η Εθνική με κάθε ασφάλεια αυτοκινήτου προσφέρει δωρεάν ιατρικές εξετάσεις για όλη την οικογένεια. Τριγλυκερίδια, χοληστερίνες, τρανσαμινάσες, όλα τέλεια. Τώρα από 99 ευρώ το εξάμηνο στον ασφαλιστή σου στο ethnikiprotect.gr ή στο 18189. Εθνική λοιπόν, η πρώτη ασφαλιστική. Επόμενη στάση, σπίτι σου. Next station, σπίτι σου. Ο ΟΤΕ επεκτείνει το δίκτυο VDSL και φέρνει ασύλληπτες ταχύτητες έως 50 Mbps σε περισσότερα από 1.000.000 νοικοκυριά. Μπες στο ote.gr και μάθε αν έφτασε και στο δικό σου σπίτι. Γιατί το πάθος σου για γρήγορο σερφάρισμα είναι για μας έμπνευση. ΟΤΕ, μαζί είμαστε ένα. Τώρα που η νύχτα κεντά με φιλιά το κορμί σου, μέτρα τον πόνο κι άσε με μόνο στην ερημιά. Σας είδα στο όνειρό μου να λέτε να'ρθεις και εσύ μου είπες φέρε από το χωριό μου το καλοκαίρι και σε ένα πανέρι βάλω τη βρεις. Thank you.
καταλαβαίνω ότι πρόκειται για ένα πραγματικό πανηγύρι εκεί. Στα Καμαρίνια έτσι κι αλλιώς γίνεται χαλασμός κύριο. Τώρα, θέλω να πάμε λίγο στα πρόσωπα και στα κόμματα. Θέλω την κριτική σου για την κυβέρνηση και για την αντιπολίτευση. Θέλω να μου πεις πώς βλέπεις το Σαμαρά, πώς βλέπεις το Βενιζέλο, πώς βλέπεις την κυβέρνηση. Και τι προβλέψεις κάνεις για την εξέλιξη των πραγμάτων. Ο Σαμαράς θα έλεγα ότι είναι αυτό που λέω καλός ηθοποιός σε πολύ κακό έργο. Δηλαδή, είναι τόσο κακό το έργο. Του αναγνωρίζεις κάποια πράγματα. Του αναγνωρίζω το γεγονός ότι έκανε σκέψεις σωστές, δεν έχει πει βλακίες, αλλά δεν μπορεί να κάνει απολύτως τίποτα. Είναι εργατικός. Όταν είναι μέσα στον δρόμο που χάραξε ο Παπανδρέου. Και το είναι εργατικός, το λέω, γιατί έχουμε δει προηγουμένως, αλλά κι άλλα. Τον άλλο που ήταν τρεις αλλογές δύο χορεύουν, ασφαλώς. Ναι. Και τον άλλο που ήταν καθόλου. Έπαιζε μπλιμπλίκια, όπως τα λένε αυτά. Ο Βενιζέλος είναι αναγκαστική συνύπαρξη. Δηλαδή δεν μπορεί να κάνει κάτι άλλο. Αυτή τη στιγμή, αν θέλει να έχει κυβέρνηση, δεν νομίζω ότι ο ένας με τον άλλον το βλέπεις, ότι έχει ένα στρίμωγμα τα βλέμματα. Δεν είναι δηλαδή από αγάπη αυτό, είναι τι να κάνουμε, ας όψει την κρίση που λένε, που θα ζήσω μαζί με την πεθερά μου. Είναι τέτοια κατάσταση. Το Πασόκ νιώθεις ότι εξατμίζεται πολιτικά. Εξατμίζεται. Πολύ καλό ρήμα. Εγώ θεωρώ ότι το Πασόκ πέθανε. Εγώ νομίζω ότι είναι σαν πάρτι σε νεκροταφείο. Νομίζω ότι έχουν κλείσει το γραφείο και έχουν βγει νεκροί απάνω και κάνουν ότι υπάρχουν και αυτό και ζωντανηλίκια. Κάνουν ζωντανηλίκια. Έχει τελειώσει. Ζωντανηλίκια. Ζωντανηλίκια. Δεν είμαι ότι και καλά υπάρχουν και αυτό υπάρχει. Ποιο Πασόκ υπάρχει. Δεν υπάρχει κανένα Πασόκ. Τελείωσε. Το Πασόκ έκλεισε. Δεν υφίσταται πουθενά σαν λογική, σαν σκέψη, σαν τίποτα. Δεν υπάρχει. Τι παράγει το Πασόκ αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, εγώ πιστεύω ότι το Πασόκ διαλύθηκε από τον Παπανδρέο. Δεν χρειαζόταν δηλαδή. Εγώ πιστεύω ότι ήταν λάθος του Βενιζέλου που ασχολήθηκε με το Πασόκ. Εγώ πιστεύω ότι έπρεπε ήδη να πάει κάπου αλλού, αν ήθελε να προσφέρει κάτι. Αυτό δηλαδή έχει διαλυθεί. Ο ΣΥΡΙΖΑ. Ο Τσίπρας. Ο Τσίπρας είναι θετικό πρόσωπο γιατί είναι ένα πρόσωπο πιο καθαρό στην ιστορία. Και είναι πολύ χρειαζόμενο ένα καθαρό πρόσωπο που δεν είναι μπλεγμένο με όλο αυτό το σκηνικό. Αλλά αν αρχίσει να μαζεύει και αυτός το παλιό Πασόκ, το οποίο βγάζει αυτά τα παλιά αυτοκίνητα, βγάζουν προβλήματα στην κίνηση. Π.χ. ας πούμε, Τσουκαλάς, πώς λέγεται, ας πούμε, που εντάξει, λογικό είναι, αποδεικνύεται κτλ. Αλλά το παλιό Πασόκ πρέπει να το ψάξεις, δεν το παίρνεις έτσι. Ψάξω το αμάξι, πήγαινε το μια βόλτα, δες το λίγο στην ανηφόρα, τι σου βγάζει, διότι αυτή, δεν λέω συγκεκριμένος, το Πασόκ έχει εμπλακεί, είναι χοντρά. Το ξέρει όλη η κοινωνία, το ξέρει αυτό. Δεν υπάρχει Έλληνας που δεν ξέρει αυτή τη στιγμή. Ο ΣΥΡΙΖΑ σε πείθει ότι έχει την εναλλακτική λύση, ότι έχει βρει το δρόμο. Δεν ξέρω αυτή τη στιγμή αν το θέμα μου είναι η εναλλακτική λύση μόνο ή να ξεκαθαρίσω το οποίο εγώ πιστεύω ότι το πρόβλημα της χώρας είναι ότι είναι ένα σάπιο σανίδι. Και όποιος ανέβει στο σάπιο σανίδι, είτε είναι ο ΣΥΡΙΖΑ, είτε είναι ο Τσίπρας, είτε είναι όποιος, θα πέσει. Δεν μπορεί να τον κρατήσει κανένα σανίδι. Αυτή τη στιγμή αυτό που να γίνει είναι να ξεκαθαρίσει η χώρα από τη σαβούρα. Από τη διαφθορά, από τη διαπλοκή. Από το να τιμωρηθούν αυτοί. Εγώ θα ήμουν πολύ σκληρός. Θα έλεγα, θα πρότεινα ακόμα και δημοψήφισμα αναδρομικά να μην υπάρξει ο νόμος περί μη ευθύνης υπουργών. Που τον λένε περί ευθύνης υπουργών. Θέλω δημοψήφισμα τον κόσμο να ζητήσουμε όλα τα πρόσωπα τα οποία διαχειρίστηκαν δημόσιο χρήμα και καλυφθήκαν πίσω από βουλές και από ντροπές να λογοδοτήσουν, διότι αν δεν καθαρίσει αυτό στην ελληνική κοινωνία μέσα, δεν μπορεί να προχωρήσει τίποτα. Δηλαδή δεν γίνεται αυτή τη στιγμή να πιάνω τον άνθρωπο, ας πούμε, για μηδέν χρήματα να το χώνω μέσα και να έχει ομολογήσει όλος ότι έχει πάει ένα εκατομμύριο στο Πασόκ και να μην το κουνήσει κανένας. Και δεν γίνεται αυτό. Δεν το αντέχει η κοινωνία. Τα άλλα κόμματα της αντιπολίτευσης, Λάκη, πώς τα βλέπεις? Το ΚΚΕ, ας πούμε, το νέο γραμματέα. Το ΚΚΕ, το νέο γραμματέα, το βλέπω πάνω στη βάση του παλιού. Αυτοί δεν έχουν ένα κρασί και το εμφιαλώνουν σε μπουκάλια αλλάζουν, δεν αλλάζουν κρασί. Δηλαδή το κρασί είναι το ίδιο. Το ΚΚΕ έχει μία εντυμότητα χρόνου. Αυτό δεν μπορεί να το πάρει κανείς από το ΚΚΕ. Αλλά παράλληλα, τον τελευταίο καιρό, αυτή η αγωνία του ΚΚΕ μην έρθει αριστερά.
είναι λίγο ανησυχητική. Δηλαδή, άμα αυτοί φοβούνται να μην έρθει αριστερά, τι να κάνει ο άλλος μετά. Δηλαδή, πολύ φόβο με την αριστερά έχει το Κουκουέ. Τι να αποξυσυνίζει την αριστερά. Δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό το πράγμα. Είναι αριστερά ο συνασπισμός. Γιατί εκεί ακούς πολλούς να λένε ότι είναι ένα νέο Πασόκ, ότι θα μας προκύψει νέο Πασόκ. Το Κουκουέ, τι λέει για το, τι λέει ο Κουκουέ για το ΣΥΡΙΖΑ. Αυτό λέει. Ναι, βεβαίως, αυτό λένε. Ότι είναι νέο Πασόκ. Ναι, αυτό λένε, αλλά παράλληλα δεν είναι έτσι τα πράγματα. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Γιατί έτσι. Όμω και σένα, ανήσυχο πριν, μου είπε ναι, ότι το μαζεύει διάφορα. Ναι, αλλά που... εγώ δεν. Εγώ πιστεύω ότι το Κουκουέ με τη στάση του στηρίζει την κυβέρνηση Σαμαρά. Τη στηρίζει πανηγυρικά δηλαδή. Δεν είδε δηλαδή όταν μιλάνε για τον Σαμαρά να έχουν καμιά αμφιβολία. Λένε διάφορα γρήγορα και πάνε γρήγορα στο κυρίω θέμα που είναι η αριστερά. Δηλαδή δεν μπορεί να σε ανησυχεί περισσότερο αυτό που ψηφίζει τα μέτρα από αυτό που μπορεί να έρθει. Δηλαδή. Δεν μπορεί να έχει τόσο μεγαλύτερη ανησυχία για αυτό που θα έρθει. Ο Καμένος. Ο Καμένος είναι μια περίπτωση περίεργη. Δηλαδή, έχει και θετικές όψεις που λένε τις Ελλήνες, έχει και άλλες. Δηλαδή, ώρες-ώρες θυμώνει πάρα πολύ. Εμένα οι άνθρωποι που δεν μπορούν να κρατήσουν την ψυχραιμία τους, δεν μ' αρέσουν πολύ. Θέλουν να κρατάς την ψυχραιμία σου όταν είσαι πολιτικός. Αυτή είναι η δουλειά σου. Ο καπετάνιος δεν φωνάζει όπως κάτω. Δηλαδή, άμα αρχίσει να φωνάζει ο καπετάνιος βοήθεια, τι πρέπει να κάνει ο άλλος. Νομίζω ότι είναι λίγο υπερβολικός. Όμως, λέει κάποιος τα πράγματα έστω με υπερβολικό τρόπο. Θα τους έβλεπες μαζί, Τσίπρα και Καμένο, σε μια κυβέρνηση. Εγώ πιστεύω ότι. Γιατί είναι ένα σενάριο που συζητιέται. Ναι, εγώ πιστεύω ότι όπως θα έρθει η εποχή, μπορεί να δούμε και ανθρώπους της Νέας Δημοκρατίας που να φύγουν από τη Νέα Δημοκρατία και να πάνε προς τα εκεί. Εγώ δηλαδή πιστεύω. Το μεγάλο συνασπισμό, η Ελλάδα, αυτό που ζει η Γερμανία, ας πούμε, που τα δύο μεγάλα κόμματα. Ναι. Τελειώσαν οι εκλογές και κάνουν κυβέρνηση μαζί. Θα μπορούσες να το δεις αυτό να συμβαίνει. Δηλαδή, να είναι ο Σαμαράς και ο Τσίπρας στην ίδια κυβέρνηση. Ναι. Η Νέα Δημοκρατία και το Πασόκ στο μεγάλο συνασπισμό. Το θέμα είναι ο δρόμος αυτή τη στιγμή. Το θέμα είναι ο πολιτικός δρόμος. Εγώ δεν πιστεύω στον δρόμο του μνημονίου. Εγώ πιστεύω ότι η Ελλάδα πρέπει να τελειώσει αυτή την κατάσταση. Δεν βγάζει πουθενά. Δεν... Να τελειώσει και με το ευρώ ή μόνο με το μνημόνιο. Το ευρώ. Γιατί πρέπει... αυτή είναι η άλλη ναι, συζήτηση ευρώ, που γίνεται συνεχώς. Το ευρώ νομίζω ότι πρέπει να το κρατήσουμε, διότι μπήκαμε χωρίς να πρέπει να μπούμε και το ξέρουμε όλοι. Αλλά κάνω μια παρένθεση. Ας πούμε ο Σιμίτης πήρε ένα δάνειο κρυφά, μας έβαλε στη χώρα χωρίς να το ξέρουμε. Για τα swaps, λες, ναι, τα περιβόητα. Και αμέσως μετά ο ίδιος πρωθυπουργός που ήξερε ότι χρέωνε τη χώρα του, πήρε και άλλο δάνειο και κάνει στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Που σημαίνει ότι είχε μια διάθεση να χρεώσει τη χώρα. Πολύ σχεδιασμένη. Δεν πιστεύω ότι είναι τόσο βλάξ να κάνει το λάθος, να πάρει κρυφά ένα δάνειο και άλλο ένα δάνειο στους Ολυμπιακούς Αγώνες και να δημιουργήσει την ψευδέστηση στον κόσμο. Όταν έχεις Ολυμπιακούς Αγώνες, δεν αισθάνεσαι ότι η χώρα σου πάει καλά. Δεν δημιουργείται ένα αίσθημα στον Έλληνα ότι πάει καλά. Γιατί λένε, αυτά τα δάνεια πήρε ο κόσμος, γιατί τα πήρε. Γιατί από τη δραχμή βρέθηκε στο ευρώ και έπρεπε να καλύψει τη διαφορά. Διότι από εκεί που πλήρωνε 5 δραχμές για τη Τζίγκλα, πλήρωνε 1,5 ευρώ. Δεν έπρεπε να πάρει δάνειο. Οι τράπεζες δώσαν δάνεια για να καλύψουν το ατόπιμα, το τεράστιο ατόπιμα του Σιμίτη. Και από εκεί χρεωθήκαν προσωπικά οι Έλληνες, προσωπικά η Ελλάδα. Το χρηματιστήριο είδες, αθωώθηκαν όλοι. Λέει τώρα, διάβασα ότι... Ο εισαγγελέας θα ασκήσει έφεση. Θα ασκήσει έφεση. Το ελπίζω. Λοιπόν, αυτά όλα, αυτό όλο δεν είναι στα μάτια του κόσμου ότι δεν μπορεί να κάνει τα πράγματα έτσι και από την άλλη μεριά να μην συνέβη τίποτα. Δηλαδή, πηδήξαν κόσμο στα μπαλκόνια. Αυτοκτόνησαν άνθρωποι. Κανείς δεν φταίει ποτέ για τίποτα. Πραγματικά σας το λέω, εξοργίζομαι και εξοργίζονται όλοι οι Έλληνες. Δεν εξοργίζω μόνο εγώ. Ποια κυρία θα μιλήσει? Παρακαλώ, κυρία μου. Η Ελένη που στο Τσαντήρι έκανε και τις λαϊκές, έκανε το ρεπορτάζ. Ναι. Ελένη, για πες. Μπορώ να σας πω συμπεράσματα από τις λαϊκές που ήμασταν 2 χρόνια ναι. και μας έκαναν εντυπώσεις πολλές. Εσύ έκανες τα ρεπορτάζ ναι. αυτά τα φοβερά. Ναι, ναι. Για πες, περνώντας ο καιρός, ναι, γιατί εσύ έζησες εξελικτικά ναι. την κρίση από την πρώτη ημέρα της μέχρι σήμερα. Μέχρι πριν από μερικούς μήνες.
Το πρώτο μεγάλο συμπέρασμα είναι η αντιμετώπιση της Χρυσής Αυγής. Εμείς είχαμε επιλέξει να πηγαίνουμε σε λαϊκές που ήταν λίγο σε πιο φτωχές γειτονιές. Ήμασταν κάτω στο Κερατσίνι, στον Κορίδαλο, στην Αμφιάλη που έφαγαν το Φίσα. Και είδα μέσα σε 2 χρόνια τρομακτική αλλαγή στον κόσμο, σε έναν αριστερό κόσμο, ο οποίος ξαφνικά θεώρησε ότι η Χρυσή Αυγή είναι αντισυστημική. Το διάστημα των εκλογών υπήρχε η ερώτηση τι θα ψηφίσετε στις εκλογές και η απάντηση ήταν είμαι ανάμεσα από ΣΥΡΙΖΑ και Χρυσή Αυγή. Και έλεγα αυτό πώς γίνεται. Ήτανε οι 2 πόλοι που θεωρούσε ο κόσμος ως αντισυστημική επιλογή. Επίσης, υπήρχαν απειλές όταν πήγαινα εκεί μετά από κάποιο διάστημα και όταν μια ερώτηση δεν άρεσε στον κόσμο, η πρώτη εύκολη λύση ήταν «Φύγε, θα σου φέρουμε τη Χρυσή Αυγή». Ευτυχώς μου στέλνανε ψηλούς οπερατέρ και κάπως λυνόταν το θέμα. Αλλά υπήρχε μεγάλη αλλαγή μέσα σε 2 χρόνια σε αυτό το πράγμα. Και σε ένα meeting που είχαμε κάνει διάμεσα με τον κύριο Λαζόπουλο, του το είχα επισημάνει με κάπως ανησυχητικό τρόπο ότι το βλέπω αυτό σε αυτές τις γειτονιές. Και τώρα τελευταία φάνηκε και πώς δρούσαν ειδικά σε αυτές τις γειτονιές η Χρυσή Αυγή. Επίσης, στις λαϊκές οι άνθρωποι έχουν ένα μεγάλο φετίχ. Το Γιώργο Παπανδρέου. Δηλαδή, μπορεί να γίνει ο κόσμος πάρα πολύ δημιουργικός όταν αναφέρεσαι σε αυτό το όνομα. Τα πάντα. Κολοτούμπες να μου φέρουν ποδήλατο, να μου δείξουν πώς μπορεί να έπεσε, πώς έπεσε από το καγιάκ. Υπήρχαν διάφορα πράγματα που τους έδιναν. Εμπνέει. Εμπνεύστηκαν πάρα πολύ. Άρχισαν να εμπνέονται το τελευταίο διάστημα και από τον κύριο Βενιζέλο. Τι άλλο. Και γενικά ο το Πασόκ έχει την τιμητική του. Καταλαβαίνω. Ναι, το Πασόκ, παρόλο που κατά τη διάρκεια αυτών των χρόνων άρχισε να πέφτει, εμπνέει γιατί μάλλον όλα αυτά τα χρόνια έδινε τροφή. Μην ξεχνάμε ότι 3 χρόνια πριν πήρε απόλυτη πλειοψηφία και ισχυρή απόλυτη πλειοψηφία το Πασόκ. Είναι 3 χρόνια πριν αυτό. Είναι κοντά. Ναι, ναι, ναι. Και επομένως τα συναισθήματα είναι έντονα για αυτά που ακολούθησαν. Τώρα, ποιος είναι ο τρόπος με τον οποίο προσεγγίζεις συνήθως για να μιλήσεις, παίρνεις το αθώο σου ύφος και το χαμόγελο το μέχρι τα αυτιά. Μου, γιατί δεν γίνεται αλλιώς. Έχω γίνει παππουδολάγνος, τους αγαπάω. Με εμπνέουν κυρίως αυτοί που είναι λίγο περίεργες φυσιογνωμίες και όντως πέφτω μέσα πια σε αυτά. Έχεις μάθει πια ναι, να διαβάζεις το ποιος θα σου δώσει την ατάκα. Λέω στα παιδιά στις κάμερες έρχεται και πάμε κατευθείαν. Κυρίως είναι αυτοί με τα καπέλα τα περίεργα. Και επίσης είναι αυτοί που τους τραβάει η γυναίκα τους να μην έρθουν να μου μιλήσουν. Αυτή είναι η καλύτερη. Γιατί ξέρει η γυναίκα τους. Εννοείται. Και επίσης λένε και τον πόνο τους για το σπίτι τους. Οπότε σου λέει η γυναίκα μάζευτον τώρα γιατί θα έχουμε πρόβλημα. Έχουν συνέστηση ότι με την ατάκα που θα πούν στο τσαντήρι μπορεί να γίνουν την επόμενη μέρα διάσημοι. Και αυτό εμένα με κάνει πιο χαρούμενη γιατί είναι πιο αυθόρμητο. Εμένα μου κάνουν εντύπωση κάτι φοβερές κυριούλες, οι οποίες σου δίνουν την αίσθηση ότι έχουν βγει μόλις από την εκκλησία και πέφτει τέτοιο μπινελίκι στη συνέχεια, ναι. Με το οποίο, ας πούμε, αποσυντονίζομαι πλήρως. Δηλαδή, έχω την αίσθηση ότι αυτή πριν από 5 λεπτά άναψε κερί και έκανε μετάνοια και ρίχνει τέτοιο μπινελίκι. Δεν σε αποσυντονίζω. Τα μεγαλύτερα μπινελίκια τα έχω ακούσει από γυναίκες, συνήθως κοντούλες κάπως, πολύ ντυμένες, είναι από εκεί που δεν το περιμένεις. Και συνήθως την πιάνω και ξαπίνεις, πιάνει το μήλο, της λέω Παπανδρέου, γυρίζει, ασπρίζει και βρίζει. Δηλαδή κάπως έτσι γίνεται συνήθως. Και μένω κι εγώ κόκαλο. Από ό,τι καταλαβαίνω, με το που βρίσκεις τα ζόρικα, τραβάς από το μανίκι του Παπανδρέου κατευθείαν. Εννοείται. Είναι ο καταλύτης, ο χημικός καταλύτης. Ναι, ναι, ναι. Είναι ενημερωμένη η λαϊκή πάντα για ό,τι τελευταίο έχει συμβεί. Είναι πιο ενημερωμένη από εμάς. Δηλαδή, εγώ έχω τύχει να πάω σε λαϊκή που είχε γίνει το σκηνικό με τον Κασιδιάρη και την Κανέλη και με είχαν ειδοποιήσει τηλεφωνικά για να το γνωρίζω. Ήδη ο κόσμος στη λαϊκή είχε ενημερωθεί, είχε άποψη. Βέβαια, σε αυτή την ηλικία ενημερώνονται κατ' εξοχήν από δελτία ειδήσεων. Και αυτό φαίνεται και στον τρόπο που μιλάνε. Τώρα, πες μου και για την άλλη πλευρά της λαϊκής.
για το πώς ψωνίζουν οι άνθρωποι σε σχέση με πριν από 3 χρόνια. Και αυτό άλλαξε μέσα στα χρόνια. Εγώ στην αρχή πήγαινα να κάνω το ρεπορτάζ γύρω στις 10.30 με 11 το πρωί, που ο κόσμος ερχόταν εκατοντάδες, γινόταν χαμός. Το τελευταίο τρίμηνο που κάναμε τις εκπομπές, πήγαινα 2 η ώρα το μεσημέρι, γιατί μέχρι τότε δεν πήγαινε ο κόσμος μέχρι να πέσουν οι τιμές. Περίμενε να φτάσει το καρότο στο 0,5. Επίσης, επειδή μου έκαναν και διάφορα δώρα όταν τελείωνε η λαϊκή, έφευγα με σταφύλια και διάφορα τέτοια, έβλεπα ότι ερχόταν κόσμος από τη γειτονιά και μάζευε ό,τι είχε πέσει κάτω. Αυτές είναι εικόνες που σοκάρουνε, ναι, στην Ελλάδα του 2013 και που αν μας έλεγε κανείς πριν από 15-20 χρόνια, όταν σε μία ανέμελη, θα έλεγα, εποχή κάναμε εκπομπές στην τηλεόραση ότι θα τα δούμε αυτά να συμβαίνουν, θα τον θεωρούσαμε τρελό. Τώρα, θα πάμε σε μία μικρή διακοπή. Θέλω όταν επιστρέψουμε να μου μιλήσεις για μία άλλη δουλειά σου. Δεν την έχω παρακολουθήσει ακόμα, το ομολογώ, αλλά την παρακολουθούν πάρα πολλοί φίλοι και γνωστοί και μου λένε ότι χάνω και έχω προγραμματίσει και γράφω τα επεισόδια για να τα δω όλα μαζί τώρα στις γιορτές που θα καθίσω για λίγες μέρες. Μιλώ για το Διατάφτα στον ΟΤΕ TV. Είναι μια εποχή έτσι κι αλλιώς που αισθάνομαι ότι στα δικαστήρια έχει μεταφερθεί ένα μεγάλο κομμάτι από αυτό που συμβαίνει στη χώρα. Ότι τα δικαστήρια δηλαδή έχουν αποκτήσει πρώτον παραπάνω δουλειά και δεύτερον πολύ σημαντικότερο ρόλο από αυτόν που είχαν πριν. Διότι αυτά που συμβαίνουν είναι για τον εισαγγελέα. Μικρή διακοπή, σε λίγο πάλι μαζί. Επόμενη στάση, σπίτι σου. Next station, σπίτι σου. Ο ΟΤΕ επεκτείνει το δίκτυο VDSL και φέρνει ασύλληπτες ταχύτητες έως 50 Mbps σε περισσότερα από 1.000.000 νοικοκυριά. Μπες στο ote.gr και μάθε αν έφτασε και στο δικό σου σπίτι. Γιατί το πάθος σου για γρήγορο σερφάρισμα είναι για μας έμπνευση. ΟΤΕ, μαζί είμαστε ένα. Αγάπη μου, πετάγομαι να πληρώσω ένα λογαριασμό. Συγγνώμη! Συγγνώμη! Το τσαντάκι σας! Κλέφτης! Κλέφτης! Πιάστε το! Πιάστε το! Τώρα, άμα σου πω ότι πω να πληρώσω ένα λογαριασμό, θα με πιστέψεις? Η ζωή μπορεί να γίνει πολύπλοκη. Κάντε λίγο πιο εύκολη με WinBank. Τώρα με WinBank, οι πληρωμές λογαριασμών και όλες οι τραπεζικές σου συναλλαγές γίνονται εύκολα και γρήγορα από τον υπολογιστή, το κινητό σου ή από τα μηχανήματα EasyPay. WinBank. Μια κίνηση μπροστά. Τράπεζα Πειραιώς. Πω, πω. Μα είσαι καλά. Χρειάζεσαι check-up? Και λοιπόν, η Εθνική με κάθε ασφάλεια αυτοκινήτου προσφέρει δωρεάν ιατρικές εξετάσεις για όλη την οικογένεια. Τριγλυκερίδια, χοληστερίνες, τρανσαμινάσες, όλα τέλεια! Τώρα από 99 ευρώ το εξάμηνο στον ασφαλιστή σου στο εθνικήprotect.gr ή στο 18189. Εθνική λοιπόν, η πρώτη ασφαλιστική. Την Κυριακή με τη Real News. Λουτσιάνο Παβαρότη. Οι μεγάλες ερμηνείες του διάσημου Ιταλού τενόρου. Μαζί, Μαμασίτα, το απόλυτο τραγούδι των γιορτών σε ένα συλλεκτικό CD με αξέχαστες κλασικές επιτυχίες.
και 2 τυχεροί αναγνώστες κερδίζουν από 30.000 ευρώ μετρητά. Real News, η αληθινή εφημερίδα. Νητσιάκος, 40 χρόνια στα Γιάννενα με σεβασμό στην παράδοση. Υγιεινά κοτόπουλα με μεράκι στην παραγωγή. Σήμερα η εταιρεία Νητσιάκος φέρει στο πιάτο σας ελληνική γαλοπούλα και κουνέλι. Η ποιότητα είναι υποχρέωσή μας. Νητσιάκος, ό,τι καλύτερο. Και τι κάνει, πούσκασε μετάφραση. Στα ρώσικα και χρειάζομαι βοήθεια. Μια μεταφρασούλα είναι. Τον σλιόμ ολίφκε θρόμπα, ντα. Τσέλι βιέξμορτ ει Γκρέση, Μασκβό. Εντάξει, ευχαριστώ, Βαγγελή. Άντε, γεια. Ψυχούλα, Βαγγελάκη. Τώρα δεν θα σταματάς να μιλάς με τους συνεργάτες σου. Γιατί με τα νέα προγράμματα OTE Business Double Play έχεις απεριόριστες κλήσεις προς ενδοεταιρικά κινητά και σταθερά. Έως 500 λεπτά προς εθνικά κινητά και business internet με ταχύτητες έως 50 Mbps. Μόνο από 34 ευρώ το μήνα. Γιατί η επιθυμία σου για οικονομία στην επιχείρησή σου είναι για μας έμπνευση. OTE, μαζί είμαστε ένα. Ένας υπέροχος κόσμος διασκέδασης και ψυχαγωγίας σας περιμένει στο Regency Casino Θεσσαλονίκη. 24 ώρες το 24ωρο, 7 ημέρες την εβδομάδα, το Regency Casino Θεσσαλονίκη προσφέρει τα καλύτερα παιχνίδια με τις αυστηρότερες διεθνείς προδιαγραφές. Ζήστε τη μαγεία του παιχνιδιού στα 910 slot machines και τα 74 τραπέζια ρουλέτας, blackjack και punto banco. Για μια πιο ξεχωριστή εμπειρία, λειτουργεί και η ειδική αίθουσα VIP, το Club Regency. Παρακολουθήστε τα πιο εντυπωσιακά θεάματα στο Θέατρο Βεργίνα. Απολαύστε απεριόριστο γεύμα στο εστιατόριο Λατεράς και μια μοναδική γκουρμέ εμπειρία στο πολυβραβευμένο με χρυσούς κούφους εστιατόριο Alfredo's Grand Dining Restaurant. Regency Casino Θεσσαλονίκη. Ο απόλυτος προορισμός διασκέδασης και ψυχαγωγίας. Επόμενη στάση, σπίτι σου. Next station, σπίτι σου. Ο ΤΕ επεκτείνει το δίκτυο VDSL και φέρνει ασύλληπτες ταχύτητες έως 50 Mbps σε περισσότερα από 1.000.000 νοικοκυριά. Μπες στο ote.gr και μάθε αν έφτασε και στο δικό σου σπίτι. Γιατί το πάθος σου για γρήγορο σερφάρισμα είναι για μας έμπνευση. ΟΤΕ, μαζί είμαστε ένα.